Μιλήστε μου. Θέλω να μου μιλάτε. Όλη την ώρα δεν θέλω να σταματάτε. Και θέλω να σπάσετε λίγο τα like. Και τις κοινοποιήσεις, τίποτα άλλο. Μόνο αυτά θέλω. Μόνο αυτά χρειάζομαι. Δεν χρειάζομαι κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Σας το ορκίζομαι με την Παναγία. Δεν ξέρω τι με έχει πέσει με την Παναγία σήμερα. Αλλά θα το κοιτάξουμε και αυτό. Λοιπόν, βγάζουμε το γυαλί γιατί δεν βλέπω τίποτα. Τόση ώρα δεν βλέπα τίποτα, ρε μάλλον. Αμάν, επιστροφές, καταστροφές. Ναι, Κωστάρα μου, ναι, επιστροφές, καταστροφές. Λοιπόν, παίζουμε. Καλησπέρα, Εμούλα, καλησπέρα. Λοιπόν, ξεκινάει. Θέλω να μου πείτε τον ήχο μόνο, αν είναι αρκετός. Τίποτα άλλο δεν θέλω από εσάς. Μόνο αυτό. Καλησπέρα ρε Πέτρο, καλησπέρα ρε Πέτρο. Γιατί έχει μείνει στο καλό. Έχει γίνει μαλακία μεγάλη. Όποια μαλακία έχω κάνει. Γιατί λούζω ρε μαλάκα σήμερα. Α, μπράβο, τώρα, ωραία. Κύριε Σουμπαρού, καλησπέρα. Λοιπόν, το game ελπίζω να μην είναι δυνατά. Ελπίζω να είναι κομπλέ. Και να μην είναι και σιγά, έτσι. Θέλουμε και αυτό. Δεν είναι μόνο. Sorry, δώστε μου άλλο. Άστε καλά, λοιπόν. Τι είναι αυτό, Πέτρο Χόντα είναι. Για πες, η Σουμπαρού είναι. Ποιος είναι Σουμπαρού? Χρήστο, Σουμπαρού είναι αυτό ή Χόντα, τι είναι? Για πείτε μου τι είναι. Μιλήστε μου λίγο γι' αυτό. Πείτε μου λίγο την αλήθεια. Τι έγινε εδώ ρε μαλάκα? Α, ωραία, ξεκινάμε ρε. Ούτε φακό δεν έχουμε ρε μαλάκα. Πατάω F και δεν έχει ούτε φακό. Αν έχεις το Θεό σου. Ένα γατί είχε. Φυσικά δεν μπαίνει στην πόρτα. Θέλω να μου πείτε να ακούγεται το game. Αυτό θέλω μόνο. Θα μπει στην πόρτα. Ή θα σε σπάσω τώρα? Μαλάκα δεν δουλεύει. Έλα γιατί δεν δουλεύει τώρα? Κάτσε γιατί έχω κάνει βλακία. Εγώ θέλω να βλέπω και αυτά. Μπράβο. Ακούγεται μια χαρά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά όλοι σας. Γιατί σταμάτησε πάλι το chat. Αζώ είναι ένα μάλλον. Πού πρέπει να πάω ρε? Εγώ τα ακούω σιγά, τους περίμενα. Εγώ το έχω πολύ σιγά. Για βάλω το και αυτό εκεί. Λοιπόν, πώς θα πέρασε το καλοκαίρι σας? Για πείτε μου λίγο. Παρακαλείστε, δαχτυλώστε την οθόνη σας. Ναι, αυτό ακριβώς. Όχι το γατί ρε. Έλα εδώ μωρί. Τι έκανε έτσι ρε? Δεν θα τα πάμε καλά σε αυτό το game. Τη βλέπω τη δουλειά, να ξέρετε. Καλησπέρα Λετά. Θες να κάνω ρε? Πού θες να πάω μωρέ? Χάλια ή χαλιμόδι λέει, μονοπυρήνωση και αλλεργία από αντιβίωση, φωτιές και Α, καλά πήγες κι εσύ Βλέπω το δούλεψες καλά το πράγμα. Κάτι έχω λούσει ρε. Περιμένετε, δώστε με ένα λεπτό. Κάτι έχω λούσει όντως. Κάτι γίνεται με τη βλακία αυτή το πρόγραμμα που έχω για το chat. Κάτι δεν δουλεύει. Γεια σου Δεβελέγκα. Γεια σου, τι κάνεις? Πώς είσαι? Facebook που κολλάει, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, το. Περιμένετε, δώστε με ένα λεπτό να φτιάξω κάτι και το φτιάχνουμε και θα τα φτιάξουμε όλα έτσι όπως πρέπει. Ένα λεπτό μόνο. Δεν είναι κάτι το πολύ. Είναι μπαμ. Social stream. Το ανοίγουμε. Κάνουμε activate source. Πάμε εδώ. Θα με ακούσετε για 2 δευτερόλεπτα. Τώρα δεν με ακούτε. Τώρα δούλεψε όμως. Και αφού δούλεψε έτσι, θα μείνεις έτσι εκεί και εσύ εκεί. Κομπλέ. Αχ, Παναγιά μου. Πώς θα μπω τώρα μέσα, ρε μαλάκα? Πρέπει να μπω στο σπίτι κάπως.
Πώς θα μπω μες στο σπίτι? Βοήθεια. Βοήθεια. Δαχτυλώστε την οθόνη σας. Σας παρακαλώ πολύ. Γλυκά μου περιστεράκια. Μαλάκα, πώς θα μπω εδώ μέσα τώρα? Μας δουλεύει. Τώρα κατάλαβα ποιο παιχνίδι είναι. Γάμισε ήταν το παιχνίδι τώρα. Όπου δεν θα βγάλουμε άκρη. Δεν υπάρχει κάτι να σπάσει κανένα παράθυρο. Όχι, όχι, τελικά μάλλον το σπάσε η γάτα. Το σπάσε η γάτα, ρε μάλλον. Το σπάσε η γάτα, ρε. Αν έχεις το Θεό, το σπάσε η γάτα, ρε. Έσπασε την πόρτα η γάτα, ρε. Λοιπόν. Ανοίγουνε. Δαχτυλώστε λίγο την οθόνη σας. Για πάμε. Για κάντε καμία κοινοποίηση. Για δώστε λίγο αγάπη. Τόσο καιρό όχι να με δείτε, ρε. Δεν σε έλειψα καθόλου. Αν είναι δυνατόν πια. Τι έχει εδώ να φάμε τίποτα, να πιούμε? Μπα. Από εδώ. Από εδώ. Το έχω δει όλο αυτό γαμάει. Ελπίζω να γαμάει, γιατί άμα δεν γαμάει, ξέρεις θα πάθει. Μου γάμισε στα πάντα. Ό,τι υπάρχει. Ρε κάφρι. Ρε κάφρι. Ωχ, Παναγία μου και Χριστέ μου. Τι βάζεις πάλι εσύ? Freaks me up. Yeah, freaks me up. Ωραίο δεν είναι το freaks me up, ρε. Μαλάκα, πίνω γάλα και τρώω τέτοια. Και τρώω, τι είναι αυτά, πώς λέγονται? Έλα, ωραίο είναι το freaks me up, ρε. Δεν είναι άσχημο σαν name. Έλα, ωραίο είναι. Παραδέξου το. Άνοιξε όλα τα ντουλάπια. Ανοίξε όλα τα ντουλάπια, όντως. Πρέπει. Το δέχομαι. Έλα που μου λες το δέχεσαι. Έλα που μου λες το δέχεσαι. Παιδιά, όσοι θέλετε, πάτηξε το Twitch. Να ξέρετε, όσοι είσαι μέσα. Κάτι άνοιξε εδώ. Ντουλάπι. Ωραία. Πού πάμε? Ψάχνουμε. Πόρτα. Κλείς την πόρτα, ρε. Παίρνει κρύο. Έχει κρύο τώρα. Ηλεκτρίστηκα. Μη μου λες μαλάκες τώρα. Τι είναι αυτό? 4. Χ, 4. Το δεύτερο είναι 4, ρε. Καλά, δεν βγαλάκι τώρα. Ποτέ, ρε. Καλησπέρα, Στέφη, καλησπέρα. Εδώ ανοίγει αυτό. Ανοίγει, ωραία. Εδώ έχουμε να πειράξουμε τίποτα. Ένα χαρτί. Λοιπόν. Entry 7. May 22, 1983. What is happening to my daughter's skin? She's changing. She's complete changing. Αλλάζει. Αλλάζει μορφή. Ή τι, ποια ήτανε? Κοπέλα ήτανε. Κόρη του ήταν. Τι ήτανε, ρε? Κωδικός είναι, κράτησέ το. Ωραία, θα το κρατήσω. Τελικά τι ήτανε? Κωδικός, Όλα κωδικός ήταν, ένα μαλάκα. Δεν παίζει αυτό εδώ, δεν παίζει, Ωραία, πάμε πιο εκεί. Κάτι έχω εδώ και με ενοχλεί και θα το ρίξω κάτω στο τέλος. Εντάξει, κομπλέ. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε όλοι στο TikTok και στο Twitch πώς περάσατε λίγο. Βασικά στο Twitch δεν το βλέπω. Δεν μπορώ να δω stats. Δεν μπορώ να καταλάβω τον λόγο. Δεν μπορώ να δω stats, να σου πω την αλήθεια. Και αρχίζει και με νευριάζει αυτό. Πάμε να το φτιάξουμε. Θέλω να μου πείτε πώς περάσατε πραγματικά όλο το καλοκαίρι σας. Πήγατε διακοπές? Δεν πήγατε? Μαλάκα, είναι μαυρίλα εδώ. Δεν θέλω να πάω. Σορκίζομαι. Το δεύτερο νούμερο είναι το 4 στον κωδικό. Σημείωσε το στα χαρτάκια σου, ξέρεις εσύ, Πέτρο. Γιατί δεν βλέπω να βγάζουμε άκρη με τον κωδικό. Σίγουρα δεν θα βγάλουμε άκρη με τον κωδικό. Αυτό ανοίγει? Όχι. Εδώ τι έχουμε? Θέλει κλειδί. Όχι. Continue. Μαλακιά πάτσα. Λοιπόν. Entry 4. May 7, 1983. Whispers are coming from the woods. We try to jacket to find the shares, but without success. Άρα ακουγόντουσαν. Τι είναι αυτό, ρε μαλακά? 4. 4. Ναξάρα, Τέλος ζεστούς πάνω μας. Καλησπέρα, ρε Βασίλη, καλησπέρα. Περίμενε, γιατί μάλλον κάτι δεν κατάλαβα σωστά. Τι είναι το ζεστούς πάνω μας?
Τι ζεστούς θέλουμε πάνω μας εμείς. Να χεστούμε. Να χεστούμε πάνω μας. Α, δουλειά όλο το καλοκαίρι, λέει, με ένα διάλειμμα διακοπές Κρήτη, λέει, γενικά καλό καλοκαίρι ήταν. Πολύ ωραία ήταν, αν εξαιρέσεις, λέει, κάτι ψιλομαλακίες, ναι. Αλλά εντάξει, όλο στο πρόγραμμα. Καλά, έτσι είναι, ναι, όλο στο πρόγραμμα. Έτσι κι αλλιώς. Όλα στο πρόγραμμα. 44 νούμερο, Πάω κι άλλο πάνω. Θα γίνει μαλακία, θα γίνει μαλακία, θα γίνει μαλακία, θα γίνει μαλακία. Πολύ ωραία ήταν, εξαιρέσεις, ναι. Και δουλειά full, 4-4 μέχρι ώρας. Λοιπόν. Entry 11. Κάποιος περπατάει στο σπίτι. Τον είδανε, λέει, έξω από το παράθυρο, λέει. Αλλά κάθε φορά που πάω έξω, λέει, δεν βρίσκει κανέναν, ναι. Ωραία, πούστη. Τι είναι αυτό? 9 στο τέλος. 4-4 και τέλος 9. 4-4 και τέλος 9. Τι θες να κάνουμε τώρα? Μπαίνει εδώ. Α, μπαίνει. Μη μου πεταχτεί τίποτα με την Παναγία. Α, που είμαι εγώ, καλέ, γάμισε τα. Άστα να πάνε. Άσχημα πράγματα συνέβησαν το καλοκαίρι. Δεν... Καθώς δεν δουλεύεις, κάθε δεν δουλεύει. Γιατί να δουλέψει? Εννοείται πως δεν θα δούλευε. Κάτι έχει εδώ. Είναι trigger παιχνίδι, πάντως θέλει να κάνεις βόλτες παντού, Από τα μέσα Ιανουαρίου σε θέλω δίπλα μου συντροφιά στο στρατό. Αμέ. Εννοείται, και πιο νωρίς. Πού θα πας, φαντάρος? Κλειδί το πήρα, ναι. Λες να αντέχει αυτή τη βλακία εδώ. Ναι, ρε μαλάκα, την άνοιξε. Α! Κούκλα. Τι κούκλα είναι αυτή που μου έδωσε τώρα, μαλάκα? Πάω κάτω. Αυτή η μουσική από πίσω που παίζει, φίλε, είναι να σε τρελάνει τώρα, ρε. Θα κάνω live, ναι, εννοείται πως θα κάνω live. Ο χειμώνας θα πάει τρένο. Τι είναι αυτό, μπαλάκι? Α, όχι φως. Μπαλάκι. 1. 4-4, 1 και... Τι ήτανε? Δεν έχεις ακόμα περιμένει στο χαρτί, Γάμισε τα, τι τραβάς? 9, 9. 4-4 και 1-9 στο τέλος. Έλα ρε μάγκα, το τελευταίο, 9 ήτανε, εντάξει. Εντάξει, έχουμε και μια ηλικία, έτσι, έχουμε και μια μερική αμνησία τώρα τελευταία. Δεν είμαστε και στα καλύτερά μας, το ξέρετε. Κάτι ακούγεται από εδώ. Πού, από πού ακούγεται? Όχι. Από εδώ ακούγεται κάτι. Κάτι έβγαλε. Τι είναι εδώ, ρε? Πρέπει να πας έξω γενικά. Όλοι έχουμε αμνησία, λέει. Καλησπέρα, Χαράλαμπε. Χαράλαμπε, αμπιθάσω. Τι μου λες, ρε μαλάκα, τώρα να πάω στο υπόγειο? Πας καλά? Έχεις τρελαθεί εντελώς, ρε? Τώρα, τι είναι εδώ κάτω, ρε μαλάκα? Πρέπει να πάω, ρε μαλάκα, πρέπει να πάω. Με έχεις ηχεία, τη γάμισες. Στο λέω χήμα, αδερφέ. Τι είναι εδώ, ρε μαλάκα? Entry 43. Δεκέμβριος το 1984. Ένα χρόνο μετά είναι τώρα, έτσι. Ήτανε Μάιος. Γελάς, μωρέ. Ήτανε Μάιος. Και τώρα είναι Δεκέμβριος το 84. Ο άντρας μου, λέει, έχει εξαφανιστεί. Έκανε θυσία στον εαυτό του, λέει. My beloved jacket. 29. 12 Απριλίου του 84. Η μία, λέει, δεν είναι πια, λέει. Δεν είναι άνθρωπος πια. Το σώμα της, λέει, φαίνεται, λέει, σαν καμένο, λέει. Και ότι πονάει, λέει, συνέχεια. Έβαλα την κούκλα. Έπρεπε.
Λογικά έπρεπε. Πάω να φύγω από εδώ, δεν μπορώ, μαλάκα. Έλα, μη γάμιεσαι. Μη γάμιεσαι τώρα, μη γάμιεσαι, ρε φίλε. Ένα παιχνίδι πάμε να παίξουμε. Κλείς την πόρτα. Μην έρθει τίποτα. Κλείς την πόρτα, φύγε από εδώ. Πω από την έχουμε γαμίσει. Ωραία, πούς. Τα ξέρα, ρε μαλάκα, τα ξέρα. Τα πίστευα, αλλά μου τα λέγανε. Δεν. Τι είναι αυτό, ρε? Τι είναι αυτό το γαμημένο? Αυτή η μουσική με τρελ... Κάτι ακούγεται, κάτι ακούγεται, κάτι ακούγεται. Δεν ανοίγει, δεν ανοίγει. Ρε φίλε, πάω πάλι κάτω. Πάω πάλι κάτω να δω τι γίνεται, ρε φίλε. Αυτή η μουσική είναι λες και σε περιμένει κάτι, φίλε. Ναι, το κακό. Και έξω πρέπει, πήγα μόλις. Έξω είμαι τώρα. Μη γάμιεσαι. Έλα, σε παρακαλώ. Να ξεκινήσουμε όμορφα. Πρώτο live για το χειμώνα, έλα. Δεν θέλω να πω. Τι είναι αυτό, ρε? Μαλάκα, φυτό ήτανε. Έλα, ρε μαλάκα. Δεν είναι δυνατόν. Τρόμαξα από το φυτό, ρε μαλάκα. Δεν πάει από εδώ. Ωραία, πάμε από εδώ. Μαλάκα, τρόμαξα από το φυτό, είναι δυνατόν? Από το φυτό. Μπες πάλι μέσα. Ζακέτα βάλε. Μωρή, πόρνη. Φίλε, κάτι δεν πρέπει να έχω κάνει. Μήπως πρέπει να ξαναπάω κάτω? Κάτι πέρασε. Έλα, μη μου λέτε τέτοια τώρα. Να ξαναπάω. Κλείσω ψυγείο, ρε, μα θα χαλάσω τα πράγματα. Ωραία, πάω κάτω, πάω κάτω, πάω κάτω. Να δούμε πως έχει τίποτα άλλο εδώ κάτω που δεν έκανα. Είμαι σίγουρος κάτι δεν έχω κάνει εδώ κάτω. Όπου να είναι σου έρχεται. Έλα, ρε, σε παρακαλώ. Α, να, φωτογραφία. Αυτό δεν είδα, ρε μαλάκα. Να το, ρε μαλάκα, αυτό δεν είδα. Έχει τίποτα άλλο να δω? Όχι, πάω πάνω, Έχει κανένα άλλο χώρο να πάω εδώ? Όχι, Πω, είναι φρικιαστικό εδώ κάτω, ρε, πώς. Γιατί είναι τόσο φρικιαστικό? Ρε, με τη μουσική σου. Τι δεν έχω κάνει, ρε? Κάτι δεν έχω κάνει. Να βρω 3 κούκλες. Ναι, αυτό το κατάλαβα. Αφού βρήκα τη μία, λογικά είναι και οι άλλοι. Αλλά το θέμα μου είναι ότι... Μήπως πρέπει να πάω εδώ? Εδώ μέσα μήπως πάλι? Όχι, θα έχουμε πάρει αυτά. Άσχετο, αυτό το παιχνίδι παίζεται και σε VR. Δεν έχω ιδέα, Chris. Νομίζω πως όχι. Αν δεν κάνω λάθος, νομίζω πως όχι. Καπελάκι, εντάξει, μας νοιάζει. Τι δεν έχω κάνει, ρε? Κάτι θέλει εδώ κάτω, φίλε, δεν γίνεται. Κάτι δεν έχω κάνει. Θα το βρούμε όμως. Αύριο. Ίσως. Εδώ στο σαλόνι. Φωτογραφία την είδαμε. Τι θέλει τώρα να κάνω, ρε μαλάκα? Έλα, μη με κολλάς. Αυτή. Entry 1. Mia has been behaving strangely lately. She's locked herself in the room. She doesn't speak, doesn't eat. Ούτε τρώει ούτε τίποτα. Γεια σου, Σοφία. Καλησπέρα. Ούτε τρώει ούτε πίνει, Εκείσουμε. Oh. This history of witch hands. Α, καλά, εντάξει. Witch hands. Να πας να το κάνεις μόνο στο witch hands. Τι δεν έχω κάνει, ρε μάλλον. Πάω έξω, να πάω έξω. Έλα, Αλέξια, που είσαι, ρε μαγκά? Πάω έξω. Και ό,τι να δούμε το είδαμε τώρα, να ξέρετε. Πού να είμαι, μωρέ, πού να είμαι κι εγώ καημένος? Τι είναι αυτό, ρε? Οχ. Μη. Μπράβο. Τι φάση, ρε μαλάκα. Ξανακούστηκε αυτό,
Μήπως θέλει να κάνω κάτι εδώ ή εδώ. Πες μου θες να κάνω, σε παρακαλώ. Game name, Befriended Cares. Befriended Cares. Καλά είμαι, καλά είμαι. Καλά είμαι σταθερά. Befriended Cares. Ωραία, μπήκαμε από εδώ τώρα. Ρε φίλε, τι λούζω. Στάνταρ κάτι λούζω, δεν υπάρχει περίπτωση να μην λούζω κάτι. Είναι 100%. Αλλά ψάχνω μια ώρα εδώ πέρα τώρα. Ευχαριστώ κοινοποίηση, ευχαριστώ. Ευχαριστώ παιδακιά. Μέσα στο δάσος πρέπει να πας. Τώρα. Να πάω στο δάσος. Πώς θα πάω στο δάσος? Σιγά με αφήνει να πάω στο δάσος, αφού είναι μαυρίλα εδώ. Μαλάκα τα άκουσα. Δεν πάει, μέχρι εδώ πάει. Αλλά κάτι υπάρχει εκεί, φίλε. Δεν με πάει από εκεί όμως. Πώς πρέπει κάτω? Δεν ξέρω, θα πάω, θα δω. Θα πάσα πιθανότητα κάτι δεν έχω κάνει, ρε μαλάκα. Τι δεν έχω κάνει? Κάτι θέλει να κάνω trigger, ρε φίλε, και δεν το έχω κάνει. Όποια άλλη φωτό. Το θέμα είναι θέλει να κάνω κάτω ή θέλει να κάνω πάνω. Δεν το λέω. Δεν το είπα. Μου κάνετε τέτοια τώρα. Δεν μπαίνει, δεν μπαίνει, δεν μπαίνει. Εδώ δεν έχει τίποτα. Απολύτως. Άρα πάμε κάτω. Εδώ δεν μπαίνει. Φίλε, λογικά πρέπει να βρω κλειδί. Κατά πάσα πιθανότητα πρέπει να βρω ένα κλειδί. Γεια σου ρε Βάσια. Πού είσαι ρε Βάσα? Βασούλα. Πού είσαι ρε Βασούλα? Πρέπει να βρω κλειδί λογικά, έτσι. Κατά πάσα πιθανότητα πρέπει να βρω ένα κλειδί. Το κλειδί όμως θέλω να μου το δώσεις. Αν δεν μου δώσεις το κλειδί θα σε βρει κακό πράγμα. Κάτσε να φάω και αυτό. Ξάδερφε. Πού είσαι ρε Έλενα? Πού είσαι ρε Έλενα? Τι κάνεις? Λοιπόν, πάω κάτω. Δεν νομίζω να έχει κάτι εδώ κάτω, ρε. Ρεαλιστικό παιχνίδι και εγώ θα έτρωγα ό,τι έβρισκα. Εννοείται, πάντα. Το φαΐ είναι φαγητό, φίλε. Δεν μπορείς να το αναιρείς. Λοιπόν, αυτή την έχουμε δει τη φωτογραφία, ναι, την είδαμε. Το θέμα είναι ότι δεν έχει κάτι άλλο εδώ, ρε φίλε. Θα μου δείχνει μόνο. Μήπως έχει μπαγκάρι? Λέτε να έχει μπαγκάρι. Πάει. Γιατί δεν με αφήνει να κάνω κάτι άλλο, ρε. Πολύ περίεργο μου φαίνεται τώρα αυτό που γίνεται. Όχι, απλά άνοιξε και ό,τι άλλο μπορείς, λέει. Μπερδεμένο game. Καλησπέρα, καλησπέρα, Ανδρέα. Μπερδεμένο game. Ναι, είναι μπερδεμένο το game τώρα. Να ανοίξω ό,τι υπάρχει. Ωραία, πάω να ανοίξω. Κάτι ακούγεται από πάνω, ρε. Κάτι τρίζει περίεργα. Πάω μία κάτω να τα ανοίξω όλα. Ό,τι υπάρχει θα ανοίξω. Να ανοίξω ό,τι υπάρχει. Λοιπόν, περίμενα. Λοιπόν. Εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ τίποτα. Αυτά δεν ανοίγουνε. Αυτό δεν ανοίγει. Αυτό δεν ανοίγει. Δεν ανοίγουν. Εδώ έχουμε κάτι. Να φάω και αυτό να τελειώνουμε. Το έφαγα. Έχει το νου σου λίγο στα κάδρα. Ναι, οκ, θα το έχω. Όσο μπορώ βασικά θα το έχω. Μες στο ψυγείο, μήπως είναι ένα πιο καλό γαλατάκι? Έλα να πιω ένα γαλατάκι ακόμα. Άντε γλυκούλη μου. Έφαγαμε το τέτοιο μας, θα φάμε και το πιούμε και το γαλατάκι μας τώρα. Το κέρατο βερνικωμένο. Εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ έξω τίποτα. Πώς είναι να δω τίποτα από το παράθυρο? Από κανένα παράθυρο πώς θέλω να δω τίποτα? Όχι, Ούτε εδώ έχει τίποτα. Μαλάκα να με τρελάνει τώρα. Μη μου κάνεις βλακίες τώρα. Είσαι ωραίο game που τη βλέπω. Παράθυρο τίποτα. Πάει.
Εδώ τίποτα, τίποτα. Το κάδρο τίποτα. Αυτή η μαλακία εδώ. Κάτι κάνει εδώ ρε φίλο μου. Εδώ κάτι ακούγεται ρε φίλε. Μη! Πάλι το ίδιο πράγμα έκανα. Κάτι ακούγεται ρε φίλε. Τι ακούγεται εδώ? Περίεργα μας τα λες, αδερφέ. Πάρα πολύ περίεργα μας τα λες, αδερφέ. Πώς να κλείσω το φως? Όχι, ξανοίξε το. Δεν μπορώ να καταλάβω. Καλά είμαι, αγόρι μου. Καλά είμαι. Πάω έξω ρε φίλε. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει συμβεί κακό. Πάντως κάτι λούζω. Ωχ, και άλλο τέτοιο. Γιατί γεμίζει ο τόπος με τέτοια μαλακισμένα? Μαλάκα τρόμαξα. Πω, πατάω πράγματα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι θέλει. Δεν έχει μπαγκάρει. Ρε μαλάκα, δεν έχω διαβάσει αυτό εδώ. Thank you for taking this role, λέει. Please feel easy, please. In one drawer in upstairs bedroom you'll find a document that requires your signature. Έλα ρε μαλάκα, αλήθεια. Star Tech, ευχαριστώ. Τι κάνεις? Καλησπέρα. Ευχαριστώ για το follow. Να το ρε μαλάκα, αυτό ήτανε τόση ώρα ρε φίλε. Αυτό ήταν τόση ώρα. Πρέπει να πάω να υπογράψω, λέει ρε μαλάκα. Κάπου λέει πάνω. Σε ένα note λέει. Πού είναι το note αυτό? Κακό αυτό, ναι, αυτό είναι κακό τώρα, ναι. Πού είναι το note? Μπαίνει εδώ τώρα. Σου ρε πούστη. Τι έχουμε εδώ μέσα? Να το note, αυτό είναι. Να το note ρε μαλάκα, το βρήκα. Μετά από τόση ώρα το βρήκα ρε. Τα κατάφερα ρε μαλάκα. Τα κατάφερα. Δώστε με λεπτάκι. Μόλις υπέγραψα την καταδίκη μου, να ξέρετε παιδιά. Μόλις υπέγραψα την καταδίκη μου. I can't fucking believe it. Γιατί δεν υπέγραψα την καταδίκη μου τώρα? Wow! Μη μου κάνεις τέτοια, σε παρακαλώ. Μη μου κάνεις τέτοια. Έλα γλυκούλη μου. Σε κετεύω. Πολύ χαλαρά σε πάει μέχρι τώρα, ναι ρε γάμο το. Σταμάτησε η μουσική, Το έχετε πάρει χαμπάρι, Σταμάτησε η μουσική. Οπα. Quite cold tonight, λέει. Καλύτερα να ανάψω, λέει, το τζάκι. Τι λέει ρε μαλάκα? Finds firewood to light the fireplace. Και πού θα τα βρω τα ξύλα ρε μαλάκα? Θα πάω. Η πόρτα ανοίγει μόνη της, Ναι, έξω έχει κάτι ξύλα. Ωραία, πού είναι τα ξύλα? Κάπου εδώ θα είναι τα ξύλα σίγουρα. Ή εδώ θα είναι τα ξύλα. Κάπου εδώ θα είναι τα ξύλα. Εδώ είναι? Όχι, δεν είναι εδώ. Εδώ είναι, εδώ. Ρε με τα κουτάκια μου. Θέλει να με φρικάρει. Θέλει να μ' αρρωστήσει η βραδιά. Εδώ είναι τα ξύλα. Εδώ είναι τα ξύλα,
1, 2, 3, 4. Πήρα. Find the light. Μη με φρικάρεις, έλα γλυκούλη. Έλα γλυκούλη, μην αρρωστήσουμε βραδιάτικα. Έλα σε παρακαλώ πολύ. Μη σε πάρει ξεσηκώσει. Κλείσω ψυγείο, χαλώ τα πράγματα βέβαια. Κλείσει και την πόρτα, κάνει κρύο. Ωραία μου γάμισε τα πάντα. Ωραία φίλε. Ρε Τζιμ. Να βρω τι λέει. July the να τους νοτιάς. Το βρήκαμε. Ανάβουμε τζάκι, Τα βάζω όλα τα ξύλα. Δεν τα λυπάμαι. Τα βάλα. Ωραία, και τώρα. Στο διάλο λέει, χαίστηκα πάνω μου, τέλεια. Εγώ να δεις τι έπαθα. Sorry, έπρεπε. Ευχαριστώ. Είσαι πολύ καλός. Δεν υπήρχαν αυτά εδώ. Δεν υπήρχαν αυτά που κρεμόνται. Να σου γαμίσω. Someone is in my car. Το αμάξι μου. Είναι το αμάξι μου. Πήρε το αμάξι μου. Έλα, γιατί πήρες το αμάξι μου, ρε μαλάκα. Όχι, μέσα, όχι έξω. Ηλίθιε. Όχι, σβήσαν τα φωτά. Ναι. Όχι, δεν θα πάει καλά η δουλειά, παιδιά. Τα ξέρω εγώ αυτά τώρα. Θέλω να κάνω μια ερώτηση λοιπόν σε όλους σας όσοι είστε μέσα αυτή τη στιγμή. Σας κόλλησε καθόλου το stream? Ή στο Twitch ή εδώ? Τι είναι αυτό, ρε? Μαλάκα. Γαμώ τη μάνα σου. Ευχαριστώ παιδιά. Ωραία φίλε, το έπαθα. Να ξέρετε. Το έπαθα, ένα μικρό το έπαθα τώρα. Όπου δεν ανοίγουν οι πόρτες. Ωραία πούστη μου. Τι είναι αυτό, ρε? Να πάω. Τον ήπιαμε, γάμισε τα, δεν τον ήπιαμε απλά, χιαστήκαμε πάνω μας. Να πάω, Λίγο φρίκι, ναι, ήταν λίγο. Από την αλήθεια. Δεν πάω. Κάνω τι γουστάρεις μόνος σου εκεί πέρα. Κάτσε μόνος σου, δεν με ενδιαφέρει. Δεν. Τι είναι αυτό? Πω, θα χεστούμε ρε φίλε, το ξέρω ρε μάλλον. Θα χεστούμε ρε. Τη γάτα ακολούθα. Μη μου λες τώρα να ακολουθήσω γάτες. Δεν θέλω να ακολουθήσω τη γάτα ρε φίλε, μα την Παναγία. Πού είναι η γάτα? Πού πήγε η γάτα? Μαλά κάτι λέει αυτό απ' εδώ. Κάτι λέει ρε μαλά. Μέσα μπήκε η γάτα. Έξω βγήκε η γάτα. Δεν μπήκε μέσα ρε. Ρε Βασιλή. Δεν μπήκε μέσα. Έξω βγήκε η γάτα ρε. Στα σκαλιά μέσα. Όντως. Πω μπαίνω από πόρτες άλλες. Δεν μπαίνω από εδώ. Πού είναι η άλλη πόρτα τώρα? Εδώ από την άλλη νάτη. Σμέλ λέει ρε μαλάκα. Κάτι ακούει. Κάτι μυρίζει. Δεν ξέρω τι κάνει. Μωρικάρι όλα. Sorry παιδιά. Sorry για τη λέξη. Αφού... Πώς? Ήσουν εκεί. Έλα μαλάκα, μην μου κάνεις τέτοια τώρα.
Όχι. Πολύ άγχος στο παιχνίδι, το σπίτι του τρόμου. Ναι, γάμισε τα, Έλενα. Γάμισε τα, κοριτσάρα μου. Φως! Φως. Τι έχει γίνει εδώ? Hi, my name is Mia. Γεια σου, Mia. All through my mom calls me Cursed Mia every since it happened. I'm glad you got rid of the car and decided to stay with me. I'm so happy. Μαθηματικά θα κάνει, γι' αυτό κοιτάει έτσι. Λες να κάνει μαθηματικά. Και άμα δεν κάνει, I'm so happy that you're here. This is not my cat. Λέει ρε μαλάκα. This is not my cat. Δεν είναι η γάτα του. Η γάτα της βασικά. Μα δεν κάνει, θα κάνει χημεία φυσική. Βασικά δεν ξέρω αν κάνει γενικά, γιατί κοίτα τον λίγο. Μαλάκα, πώς είσαι έτσι? Ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα. Πώς είσαι έτσι, μα την Παναγία. Πες με αλήθεια τώρα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για τα τσίρ. Ευχαριστώ, Τζιμί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φίλε, τώρα, ειλικρινά τώρα. Πες μου. Είναι αυτό φάτσα τώρα, ρε φίλε. Κοίτα φάτσα, κοίτα μούτρα. Κοίτα εδώ. Σαν μπιφτέκι είσαι, ρε καημένα. Σαν μπιφτέκι είσαι. Αριθμός του τείχου 5. Ναι, το 5, ναι. Έχεις δίκιο. Entry 52. 17 Οκτωβρίου του 85. 85. Ο Πινόκιο είναι. Καλά, ο Πινόκιο είναι πιο όμορφος από αυτό το πράγμα. Δεν είναι τείχος. Όχι, δεν είναι τείχος. I don't know what to do anymore. The curse cannot be lifted. My Mia only sometimes remembers. Ποια είναι? Η γάτα. Γάτα. Θα φας τίποτα. Έλα ρε Κωστή, πού είσαι? 4-4-5-1-9 ήταν ο κωδικός νομίζω. Βγήκα. Μία. Τρώγει ζαμάνια, ναι εννοείται. Είναι μόνο κι άλλο το game σε μένα. Ναι φίλε, πω θα τα γαμίσω όλα σήμερα. Μη μου κάνεις μαλάκι. Μη μου κάνεις μαλάκι. Σε παρακαλώ. Μη μου κάνεις τέτοια τώρα. Το φως. Ανάβουν αυτά? Όχι, ούτε κεριά δεν ανάβουν. Όπως σβήνουνε φώτα, φίλε. Σβήνουνε φώτα. Έλα, μη γαμιέσαι. Σε παρακαλώ. Άσε μου τα φώτα ανοιχτά, σε εκετεύω. Καλησπέρα, Black. Καλησπέρα. Μη μου κάνεις τέτοια πράγματα. Πού ακούστηκε αυτό, ρε? Τι κακάκια χέσιμο είναι. Δεν ανοίγει. Πού ακούστηκε αυτό το πράγμα τώρα? Όπως σβήνει φώτα το μαλακισμένο. Θα το σπάσω στο ξύλο. Στορκίζομαι. Ποιο είναι αυτό? Αυτό είναι το Befriended Care. Τι κάνουμε τώρα? Για πείτε. Δεν βγαίνει. Τον ήπιαμε. Τελειώσαμε, αυτό ήταν, παιδιά. Εδώ μέσα κάτι είναι, φίλε. Το γατί έφυγε. Έφυγε το κολόγατο τώρα. Αν πεις μου φταίει το γατάκι πουθενά. Αλλά εντάξει, κάτι μου βγάλε εδώ να κάνω. Τι μου βγάλε να κάνω? Πάνε και αν πεθάνεις λέω. Ναι, εννοείται.
Κάτι έχει εδώ σίγουρα. Δεν μπορεί να με έβαλε μόνο γι' αυτό. Ένα χεράκι πάντως. Ω, ευχαριστώ! Σε ευχαριστώ! Ευχαριστώ ρε Κωστή, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ μάνα μου. Φίλε, κάτι μου έβγαλε πριν εδώ, τι μου έβγαλε. Θες να πάω κάτω. Ή όχι. Πάω εδώ, δεν πάει. Στο δίπλα δωμάτιο εδώ πέρα μπαίνει. Κάτι από εδώ είναι, φίλε. Κάτι από εδώ μπορεί να είναι. Κάνα χώρο, βίντεο, Discord, βλέπετε. Όχι, έχουμε σταματήσει, ρε. Δεν ασχολούμαστε τόσο πια. Να σου γάμισω τίποτα. Τι είσαι εσύ εδώ, ρε. Λογικά πρέπει να βρω και άλλα κουκλάκια, έτσι. Ρε, ηρέμησε. Ηρέμησε. Μου κλείσει το φως. Dresser. Όπα, αυτό είναι πάνω, δεν είναι? Πετάμε τα λεφτά στον Κωστά. Ευχαριστώ, αδερφέ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το Dresser είναι πάνω, είναι στη... Γάμω τη μάνα σου! Ω, μαλάκα. Σκατά, ναι. Armchair. Που έχεις χαθεί, αδερφέ μου. Έλα ρε Μάρια. Αδερφέ, πολύ φωτιά, πολύ δουλειά. Πολύ πράγμα. Ρε, Κωστή, ηρέμησε ρε, τι έχεις πάθει? Πού είναι η μαλακία τώρα αυτή? Armchair έλεγε, έτσι. Armchair. Πού είναι το armchair? Πανώ. Μην ανεβαίνεις έτσι, Κωστά. Μην το κάνεις αυτό στον εαυτό σου, σε κετεύω. Όχι, κάτω είναι. Αγγέλικα που είσαι. Θα συνεχίσω να σε λέω έτσι για κάναν αιώνα ακόμα. Πού είναι το armchair τώρα? Εδώ. Όχι, δεν εννοεί αυτό το armchair. Πού έχει armchair? Και σε εμάς έχεις λείψει, Κωστή. Πες έχει φάει δουλειά εσένα βασικά, Πού είναι το armchair? Πάνω είναι μήπως? Πώς είναι πιο πάνω? Στο τζάκι δίπλα. Πήγα ρε. Με το πράσινο μαξιλαράκι. Περίμενε, πάω να δω. Κάτω δηλαδή. Βρήκα game, αν δεν το έχεις παίξει ήσυχο μέρος. Γαμάει. Αμέ. Γιατί όχι? Armchair. Αυτό. Εδώ. Να το εδώ είναι, ναι. I had to hide this message so the old lady from the forest wouldn't find it. Okay, be careful with her. She's the reason all the bad things happen. My mom said it's because of that witch. I'm the way I am. And because... Wow, ευχαριστώ. Ευχαριστώ για τα τζίρε, Κωστή. And that because of her dad left. Okay. Γάμο! Αλεμάρ. Μου γάμισε τα πάντα. Στορκίζομαι. Ό,τι υπάρχει. Μου το κάνεις άχρηστο. Στορκίζομαι. Πω. Πω. Λοιπόν, παιδιά, όσοι θέλετε μπαίνετε και στο Twitch, να ξέρετε. Όσοι γουστάρετε. Θέλει να πάω πάνω πάλι, έτσι. Λογικά, ναι. I think I would look for her. Look for Mia. Τι λες ρε.
Μη σου πω τώρα τι είσαι. Τι λες ρε, look for me. Είσαι παλαβός. Είναι τούτο ρε. Ένας τάρανδος. Όχι, έκανε πίσω. Α! Κι άλλος τάρανδος. Την μάθαμε τώρα πως φωνάζει. Ναι, την μάθατε τώρα πως φωνάζει. Ναι. Μαλάκα έχει παντού τάρανδους. Ωπα ρε, γιατί έχει τάρανδους παντού ρε μαλάκα. Με εγκλώβησε φιλέ. Έλα ρε φίλε, μη μας... Μάρι, ευχαριστώ. Objective look μία. Πού να τη βρούμε τη μία ρε φίλε. Καλύτερα κοίτα μάξι να φύγεις λέει. Γάμισέ τα. Look for μία. Να ψάξω δύο πειράζει. Ω, νάτσο ο ταραντάκος. Κάνε πίσω αγόρι μου. Δεν πάει άλλο Όσο είναι το game, καμιά ωρίτσα είναι, νομίζω. Όπα, από εδώ θέλει να πάω να το. Τι κάνει ρε! Bye. Hide in the house λέει μου. Σου γάμισο. Ρε πας καλά ρε, σαν παιχνίδι. Είσαι καθυστερημένο. Lock the doors. Ωραία, τις κλειδώσαμε. Τις κλειδώσαμε. Φου ρε πούστη μου. Όπα. Ρε μη γαμιέσαι σου λέω. Δεν μ' αφήνει να φύγω. Φως, γρήγορα, φως. Κάτι κακό γίνεται εδώ πέρα, φιλέ. Κάτι κακό γίνεται. Φεύγω, δεν κάθομαι εδώ, φιλέ. Να είσαι καλά, αδερφέ. Το φως με τα μούτρα λέει. Όπως λέει ο Σάγκαρ, γάμισέ τα. Πάω την κούκλα κάτω. Ναι, την πάω κάτω. Γρήγορα, μην φάμε κανένα κυνηγητό γιατί άμα ξεκινήσει κυνηγητά, φίλε. Την έβαλα. Έβαλα την κούκλα. Ωρε, πούστη μου. Μαλάκα πολύ φωτό είναι. Πω να τρίχιασε ολόκληρος με την Παναγία τώρα. Στο σεντόνι φάντασμα πήγαινε. Θα πήγαινες εσύ, για πες μου την αλήθεια. Θα πήγαινες εσύ τώρα. Θα πήγαινες. Πες μου την αλήθεια. Πω πολλά κλειστά είναι μαλάκα, όλα τα φώτα κλειστά είναι. Τι είναι τούτο. Βρε γλυκούλη. Όχι, μην κλείνεις την πόρτα. Δεν ξέρω αν είναι φάντασμα αυτό. Αλλά τέλος πάντων.
Μπορεί και να μην είναι φάντασμα, να σου πω την αλήθεια. Δεν θα πήγαινα, αλλά εσύ θα πας. Ναι, αυτό είναι άλλο. Άλλο το θα πάω εγώ, άλλο το θα πάει άλλος, άλλο το θα πάει ποιος. Παιδιά, όσοι θέλετε, είμαστε και στο Twitch ανοιχτά. Όσοι γουστάρετε. Πάω πάνω. Τι θα αντικρίσω. Μπαίνω μαλάκα έτσι παντού, ρε. Το ήτανε. Μη μου κάνεις μαλακίες με τα φώτα, έλα ρε. Κι άλλο. Δεν ήταν εδώ αυτό. Δεν ήταν εδώ αυτό. Κούκλα την πήρα. Αυτή που έπρεπε να πάρω. Κάτι άλλο θέλει να κάνω. Πούς γαμίσει την ψυχή, Βγαίνει έξω τώρα. Δεν βγαίνει. Οπα. Κάτι ακούγεται. Τι ακούγεται έτσι. Λογικά θα υπάρχει ακόμη μια κούκλα. Ναι, σίγουρα θα υπάρχει άλλη μια κούκλα. Θέλουμε πάνω πηγές. Ναι, πήγα. Μου έκλεισε όλα τα φώτα. Βασικά μου έσπασε όλες τις λάμπες. Μαλάκα μου έσπασε. Όλες τις λάμπες μου σπάσε ρε μαλάκα. Πώς θα πάω εγώ τώρα και τι θα κάνω. Καλησπέρα Φώτη. Καλησπέρα Φώτη. Πώς θα πάω εγώ τώρα εκεί πέρα ρε μαλάκα. Βασικά πού θέλει να πάω δεν έχω ιδέα. Αλλά άναψε τα εσύ αυτά εδώ πέρα τα κεράκια όλα τώρα υπάρχουν. Τουλάχιστον να έχεις ένα μονοπάτι Καλά δεν λέω. Νομίζω καλά λέω. Κάτι κακό θα συμβεί ρε μαλάκα. Που είμαι χαμένος. Πολύ δουλειά ρε. Η ΔΕΗ ήτανε. Το Techfinity είναι ανοιχτό. Ναι, ανοιχτό είναι. Αλλά δεν ξέρω τι γίνεται, να σου πω την αλήθεια. Τώρα θα σου πω εγώ τώρα ακριβώς. Ναι, ανοιχτό είναι. Δεν ήταν ανοιχτές τέτοιες. Τώρα είναι κομπλέ. Γαμίσου ρε! Παλιό μπάσταρδο. Μου γαμίσει την ψυχή σήμερα. Αυτό λέω και εγώ, πρόσεχε τα νότα σου. Ποια νότα μου. Θα ξεκινήσω να βγάζω νότες, όχι νότα. Όπου να είναι. Τα έχω ανάψει όλα. Δεν έχω αφήσει κεράκι. Λογικά κάτω πρέπει να έχω αφήσει κεράκι. Κάτω. Ή εδώ. Εδώ όχι, δεν έχω αφήσει κεράκι. Εδώ μέσα έχω αφήσει κεράκι. Όχι, μόνο αυτά είναι. Κάτσε γιατί δεν βλέπω μαλάκα τίποτα. Στορκίζομαι. Τίποτα. Όσο δεν βλέπετε εσείς, θέλω τη μαμά μου λέει. Αυτό λέει και εγώ πρόσεχε. Το διάβασα, sorry. Το διάβασα 2 φορές. Έλα. Θέλω τη μαμά μου και εγώ τι θέλω. Εδώ. Ευχαριστώ για το follow, ευχαριστώ. Λοιπόν, κάπου δεν έχω ανάψει κερί, Σίγουρα κάπου δεν έχω ανάψει. Ευχαριστώ για το follow. Ευχαριστώ ρε παιδιά. Τι sound έβαλες, γαμάτο δεν είναι. Για να τρομάζω λίγο ρε. Πού άλλο έχει κεράκι να ανάψω. Εντάξει, θα πεθάνουμε τώρα, το βλέπω. Θα κλάσουμε στο γέλιο με αυτό. Στάνταρ. Γέλα, ωραίο χάκι δεν είναι ρε. Ποια γέλια είναι, ναι ρε. Θα τα αλλάξω. Τα έκανα πολύ πρόχειρα ρε. Κάπου δεν έχω κάνει κάτι ρε φίλε. Δεν γίνεται αλλιώς.
Κάπου κάτι δεν έχω ανάψει. Κάποιο κεράκι δεν έχω ανάψει. Μάλλον θέλω να ανάψω όλα τα. Να το. Εδώ δεν είχα ανάψει. Πού άλλο δεν έχω ανάψει κεράκι. Ωεο. Πάνω στο τζάκι το άναψα τώρα μόλις. Μόλις το άναψα. Δεν ξέρω και πού να πάμε στα σκοτάδια ρε μάλλον. Αν έχεις το Θεό σου. Δωμάτια, τουαλέτα. Πήγα. Δεν πήγα. Πήγα ρε. Παιδιά, sorry που δεν βλέπετε τίποτα, δεν βλέπω ούτε εγώ. Να ξέρετε. Λοιπόν, εδώ κεράκι δεν έχει καθόλου. Λοιπόν, πάμε να ψάξουμε από πάνω. Πώς πάω πάνω. Από εδώ. Αυτό το διάβασα ρε μαλάκα. Όπα. Oh, so the Middle Ages, many innocent individuals were burned at the stake. Τους κάψανε λέει ρε μαλάκα. Τους κάψανε. Μαλάκα λέει τους κάψανε. However, legend has that 1492 μια νέα γυναίκα λέει ξεκίνησε να ουρλιάζει. Είναι το Befriended Cares. Ξεκίνησε να ουρλιάζει. Με άγνωστη γλώσσα λέει. Και έλεγε κατάρες. Όταν καιγότανε. Ξαφνικά λέει όλοι λέει μαζεύτηκαν λέει γύρω και ξεκίνησαν να ακούνε λέει τρομακτικά ψιθυρίσματα. Η γυναίκα λέει κάει και λέει μαλάκα. Τι πες τώρα ρε. Λοιπόν, θέλω να δω αν έχουμε κανένα κεράκι εδώ πέρα μέσα. Τα έχουμε ανάψει όλα από ό,τι βλέπω. Ναι. Θέλω να τα ανάψω όλα ή να τα σβήσω όλα. Λογικά να τα ανάψω θέλει, Ναι, Κωστή. Γάμο. Ευχαριστώ για το follow, ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Αγγελική. Μάγισσα ήταν, ναι. Κοίτα, δεν νομίζω να θέλει να τα σβήσω όλα. Δεν θα βλέπω τίποτα, ρε. Λέτε αν θέλει να τα σβήσω. Δεν νομίζω. Άμα τα σβήσω δεν μπορεί να βλέπω τίποτα, ρε. Είχε κωδικό, ναι, το ξέρω, ναι. Ναι, Γιάννη, ναι. Το ξέρω το κωδικό. Γάμο το κέρατο μου. Ευχαριστώ ρε. Ευχαριστώ ρε Φώτη. Μου τα βίντεο με 1000. 44519 είναι ο κωδικός, ναι. Μπράβο. Ρε φίλε, μήπως θέλει να πάει να όχι. Το λέμε αυτό. Πώς το υπόγειο. Μήπως είχε κάπου να ανοίξω το ρεύμα. Αλλά μου σπάσει όλες τις λάμπες μου. Μου έλειψε λέει. I feel good. Δεν μπορώ να καταλάβω ένα λεπτό. Πώς τι θέλει να... Πώς τι είμαι, τι είσαι. Τι είμαι, τι είσαι. Έχεις να κάνεις live από τότε που ήμουν στη Βέρεια. Ναι. Έχω να κάνω live από τότε που ξεκινήσανε πολύ μεγάλες πυρκαγιές. Yes. Λόγω του ότι έγινε λίγο της κουτάνα. Δεν βγαίνει έξω. Κάτι λούζω, φίλε. Ρε φίλε, μήπως θέλει να τα σβήσω όλα. Να δοκιμάσω να τα σβήσω όλα. Ή όχι. Να δοκιμάσω να τα σβήσω όλα. Τι λέτε. Αποκλείεται. Και εγώ λέω αποκλείεται, ναι.
Δεν θα βλέπουμε. Γεια σου ρε Μπαζίνγκα. Και εγώ αυτό λέω, δεν θα βλέπουμε ρε φίλε. Εμάς πήρε φωτιά ο κόλος μας, λέει, στο χωριό, στο εξοχικό έγινε σκατά. Σε ποιο εξοχικό? Περιοχή πες μου και θα σου πω. Κάπου δεν έχω πάει. Ναι, όντως κάπου δεν έχω πάει ρε φίλε. Πάνω έχω πάει όμως. Δηλαδή εδώ δεν έχει κάτι άλλο. Ντόλ μαλάκα, να το ντόλ μαλάκα. Αζέ. Βαρνάβα λέει, λαμένουν παραλία. Εγώ πέρασα πολύ άσχημα στο Ξυλόκαστρο. Παιδιά. Πήγαμε να πεθάνουμε κιόλας. Ακεγόμασταν ολοσχερός. Δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα. Δέχαμε, κάναμε, ράναμε. Στο Παγκαίο δεν έχουν πρόσβαση, δεν μπορούν να πάνε. Μόνο ένα αέρα μπορούν να πάνε εκεί πέρα. Δεν υπάρχει πρόσβαση να πάει άνθρωπος. Είναι πολύ δύσκολο στο Παγκαίο. Είναι πάρα πολύ. Δεν είναι βατό το βουνό. Δηλαδή και είδαμε και λίγο τη χαρτογράφηση πως είναι εκεί πέρα και δεν μπορεί να πάει άνθρωπος εκεί πάνω. Μέχρι ένα σημείο μόνο. Ό,τι κάνουν τα ελικόπτερα και τα αεροπλάνα. Μόνο έτσι. Ευχαριστώ, Σμάιρ. Ευχαριστώ για το follow. Τώρα θα γίνει χαμός, ναι. Τώρα κατά πάσα πιθανότητα θα πάρει κόσμο. Χρειάζεται κόσμο. Δεύτερη όποια φωτιά και είναι κοντά στην πόλη. Δεν είναι δεύτερη, είναι η τέταρτη. Να ξέρεις. Άμα ήταν δεύτερη θα ήταν καλά. Αλλά είναι τέταρτη φορά. Για φέτος. Δεν τα λένε όλα ρε. Λοιπόν δεν έχει ανοίξει αυτή η πόρτα Πάνω δεν έχει ανοίξει. Αυτή εδώ η πόρτα δεν έχει ανοίξει. Να το... Τον ήπιαμε. Το Παγκαίο, ναι, τέταρτη. Μη μου κάνεις μαλακίες. Όχι ρε φίλε τέτοια πράγματα. Μη γαμιέσαι ρε αδερφέ. Ωραία. Μαλάκα. Γιώργη, ευχαριστώ φίλε. Λοιπόν, as you can see, my mom is trying everything just to help me and lift the cares. Η μάνα προσπαθεί να λύσει την κατάρα, λέει. Και μίλαγε, λέει, με πνεύματα. My dad who sacrificed the most, I miss him. Μάλιστα. Έχουν κάνει μαλακία, Περίμενα. Entry 33. Ιούνιος του 84. 11 Ιουνίου του 84. Κάθε φορά λέει που κάνει βήμα, λέει, η μία μακριά από το σπίτι, λέει, χάνει, λέει, το τέτοιο της. We don't take her anywhere because we fear she. Ωραία, πούστη. Κάτι θες να πάρω εγώ τώρα από εδώ και δεν το βρίσκω. Θα το βρω όμως αύριο. Μπορεί. Όπα. Κάτι ανοίγω. Κάτι ανοίγω. Πάμε λίγα likes ρε παιδιά. Μπορούμε. Όχι ρε μαλάκα. Τι έγινε εδώ ρε φίλε. Ρε πως μου κάνατε στο σπίτι ρε. Πάτε καλά ρε. Το σπίτι μου ρε μαλάκες. Στο σπίτι μου ρε. Κοίτα πως το κάνατε ρε μαλάκες. Σαν τα μούτρα σας το κάνατε. Οπα. Νάτος. Λοιπόν ήτανε 4 5 1
9. Γεια σου, Νικόλ. Τι παίζω? Befriended Cares. Δώστε ένα λεπτό να δω κάτι που θέλω. Σας παρακαλώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Entry 91. 3 Μαρτίου το 86 πήγε, φιλέ. Θα πάω να κοιμηθώ με τη μαμά μου. Να πας να κοιμηθείς με τη μαμά σου. Δεν υπάρχει ελπίδα, λέει. Δεν μπορεί να λυθεί η κατάρα. Και τώρα πάμε να παίξουμε. Κακά πράγματα συμβαίνουν, φίλοι, σε αυτό το σπίτι. Μην. Όχι, μωρή πουτάνα. Μη μου τα σβήνεις τα κεριά, ρε. Αυτή ήταν η μάγισσα, έτσι. Αυτή ήταν η μάγισσα, όμως. Το έπαλε, θα είναι αυτή εκεί. Ήτανε, όντως. Άρε, χέλ. Άρε, χέλμπουζ. Λοιπόν, βάζω το Ouija. Κλείνει η πόρτα. Όπα. 1. One goose. Τι goose? Όχι, κάτι λάθος διαβάζω, περίμενα. Κάτι λάθος διαβάζω, Και εμένα μου λείψατε, παιδιά, πάρα πολύ. One W U. Όχι, one wish. One wish, ναι, τι? One wish. Τι να την κάνω? Πώς θα την κάνω την ευχή? Πώς θα την κάνω? Μαλακισμένο. Μαλάκα, ήταν η μία αυτή. Είναι κάτι εδώ, να το. Είναι κάτι εδώ, το βλέπετε. Το βλέπετε, είναι κάτι κάτω, φιλέ. Είναι κάτι κάτω, φιλέ. Να το κάτω εδώ είναι, φιλέ. Ωρε, πούστη μου. Πάω. Να τι μία είναι. Πού με πας? Κι άλλο κάτω με πας, όχι, ρε. Πού με πάει, ρε μαλάκα? Κάτω. Ναι, κάτω με πάει. Κάτω με πάει. Δεν γίνεται τίποτα. Εδώ με πήγε, να το. Νάτι. Η μαμά είπε, λέει, I should ask you about this in a poem. I see you firm and wish to flee. Alas, I compare your grave. One wish fulfill, and soon you'll see. All shall unravel, clear believe. Gather crimson blooms, trail the woods to where my father grave abides. Lay flowers there as kindness should. My care forbids, my soul abides. Μαλάκα, τι λέει? We will fulfill this one wish of mine. We will take flowers from my dad's grave. Τι λέει, ρε μαλάκα? Να πάμε λουλούδια στον τάφο του πατέρα του. Του πατέρα της. Να πάμε με λουλούδια στον τάφο του πατέρα της. Επειδή έγινε... Μαλάκα, μόλις πέρασε από μπροστά μου. Δεν ανοίγει η πόρτα όμως. Το
αυτή η πόρτα ανοίγει. Take them to the girl's father's grave. Find red flowers. Να βρω. Find red flowers. Πού θα βρω το find red flowers? Δεν βλέπω τίποτα. Μάλλον. Ναι, γεια σας. Οι Ghostbusters εκεί. Πέθανε, όχι δεν πέθανε. Ο πατέρας. Ο πατέρας έχει πεθάνει. Θυσιάστηκε ο πατέρας βασικά. Μαλάκα δεν βλέπω τίποτα, γαμήθηκες. Πρέπει να βρούμε κόκκινα λουλούδια, Δεν βρω κόκκινα λουλούδια. Πώς έχει κάτω. Μπα, Όπω το κορίτσι είναι εδώ, ρε. Λοιπόν, κόκκινα λουλούδια νομίζω. Κόκκονα. Είδες πουθενά να βάζουμε λουλούδια. Και να είδα, να σου πω την αλήθεια, αυτή τη στιγμή δεν πρόκειται να δω τίποτα. Αλλά πάμε να δούμε. Μία πάνω. Να δούμε αν έχει κανένα να βάζουμε λουλούδια. Εδώ δεν έχει σίγουρα. Στο μπάνιο λες να έχει λουλούδια. Πάμε. Μπάνιο και λουλούδια. Δεν κολλάει. Εδώ μήπως έχει κανένα λουλούδι. Δεν έχει. Πάμε κι άλλο πάνω. Εδώ κάνα βάζουμε λουλούδια. Εδώ μήπως έχεις λουλουδάκια. Δεν έχεις. Εδώ λουλουδάκια. Δεν έχεις. Λευκά έχει πάνω στο τραπέζι. Κόκκινα λέει. Find red flowers. Έλα βρες τα σύρε. Το Ouija είναι εδώ. Αυτό ακόμα συνεχίζει και μιλάει μόνο του. Αλλά δώσ' του εκεί πόνο, αγόρι μου. Μίλα μόνος σου. Μίλα μόνος σου. Λοιπόν, περίμενε τώρα. Για περίμενε. Πακό ρε μαλάκα. Ναι, καλά τον είδα πριν. Μπράβο ρε φίλε. Και η πόρτα πως άνοιξε? Δεν την άνοιξα εγώ. Ρε φίλε, τόση ώρα δεν μου δίνει φακό. Μα την Παναγία. Τόση ώρα δεν μου δίνει φακό. Όχι, της πουτάνας γίνεται. Πού είναι, τι είναι? Πού είναι, τι είναι ρε φίλε? Έξω πάω, έτσι. Μήπως τα κόκκινα άνθη είναι έξωθεν της οικίας. Λογικά πρέπει να είναι έξωθεν της οικίας. Και είναι να τα αυτά εδώ. Τα βρήκαμε. Ωραία. Παίρνουμε ένα. Πάρουμε κι άλλα. Τι μόνο ένα θα πάρει? Εντάξει, οκ. Δεν με πάει από εδώ. Πού με πάει όμως? Από εκεί με πάει. Μαλάκα Λίκη, είσαι λίγο γρήγορος. Πηγαίνει πιο προσεκτικά. Ναι, το ξέρω. Έχεις ένα δίκιο σε αυτό, να σου πω την αλήθεια. Μαλάκα, ουρλιάζουν όλα εδώ. Άντε πάλι αυτό το ονομάκι εδώ, το νανάκι. Follow the forest for Mia's grave. Μαλάκα, τι γίνεται? Λάδος μου πρέπει να πήρες. Λες, κάτι βλέπω εκεί κάτω.
Το σπίτι είναι. Όχι. Έφτασα. Light the candles and tidy up the grave. Okay. 1, 2. Τι λέει εδώ? As dawn breaks and shadow flee, the curse transfers set both souls free. Okay. Ευχαριστώ. Ανάβουμε και αυτά. Τώρα θα γίνει. Place the flowers, λέει. Βασικά έχω κάνει βλακεία, δώσ' μου ένα λεπτό. Μπράβο ρε, εδώ είμαστε. Τα βάλα. Take it please, one giving life the other. Θα θυσιαστώ εγώ για να... Δεν κατάλαβα. Λες να γίνει έτσι η φάση? Ωχ! Η μάγισσα ρε! Είχα απογράψει, ναι, αλλά η μάγισσα. Και η γάτα. To lift a curse from one's soul, two must be pleased. One giving life, the other, the curse, the heads. Okay? A written vow to aid with desire fulfilled, 1 minute spent at night in the curse bound hound shield. Okay? As dawn breaks, the shadows flee, the curse. Όχι, το ποίημα είναι αυτό, ναι. Τι είναι? I agree to leave the curse and... το συμβόλαιό μου είναι, φιλέ. Το συμβόλαιό μου πρέπει να είναι αυτό εδώ. There's a writing code on the table which... μου δείχνει αυτά που έκανα. Τα έχω διαβάσει αυτά όλα. I accept the sacrifice. Like you probably guess, I agreed to lift Mia's curse. Τελείωσε. Μαλάκα, θυσιάστηκα για τη μία. Θυσιάστηκα για τη μία, φίλε.